βράσουμε στην κατσαρόλα μας τη ζάχαρη, το νερό, το μέλι, τη φλούδα λεμονιού και το στικ κανέλας. Βράζουμε για περίπου 10 λεπτά σε μέτρια φωτιά. Το σιρόπι πρέπει να έχει σύσταση ρευστού μελιού. Τέλος, προσθέτουμε το χυμό λεμονιού και αφήνουμε το σιρόπι μας να κρυώσει πολύ καλά. Τα αμύγδαλα, τα φιστίκια, και προσθέτουμε την κανέλα και το γαρίφαλο. Προσεκτικά ένα φύλλο, το βουτυρώνουμε τοποθετούμε από πάνω ένα δεύτερο φύλλο, βουτυρώνουμε ξανά. Απλώνουμε σε όλη την επιφάνεια περίπου 2 κουταλιές της σούπας από τη γέμιση. Διπλώνουμε το φύλλο μας. Τοποθετούμε τα καλαμάκια στη διπλωμένη άκρη. Τυλίγουμε σε ρολό. Χαλαρά, σουρώνουμε τις άκρες πιέζοντάς τες προς τα μέσα. Αφαιρούμε προσεκτικά τα καλαμάκια. Τοποθετούμε τα σαραγλάκια κολλητά το ένα δίπλα στο άλλο. Κόβουμε μικρά κομματάκια. Και βουτυρώνουμε με το υπολοιπόμενο βούτυρο. Ψήνουμε στους 150 βαθμούς Κελσίου για περίπου 2,5 ώρες μέχρι να ροδοκοκκινήσουν. Μόλις τα σαραγλάκια μας βγουν από το φούρνο, ρίχνουμε το κρύο σιρόπι απευθείας στα καυτά σαραγλάκια.